Ο έρωτας μπορεί να είναι μια ισχυρή δύναμη που οδηγεί τους ανθρώπους σε περιπέτειες όπου διακινδυνεύουν τα πάντα. Η ψυχή, η πιο όμορφη γυναίκα, βρήκε τελικά τον πραγματικό έρωτα και μετά τον έχασε. Τώρα ήταν έτοιμη να πάει στα πέρατα του κόσμου για να τον φέρει πίσω. Θα μπορούσε ο έρωτας να είναι τόσο δυνατός που η ψυχή θα διακινδύνευε τη ζωή της για να κερδίσει τον μοναδικό που την αγαπούσε για αυτό που ήταν πραγματικά. Σύμφωνα με το μύθο, υπήρχε μια όμορφη πριγκίπισσα που την έλεγαν Ψυχή. Η ομορφιά της ήταν ισάξια με εκείνη της Αφροδίτης, της θεάς του έρωτα. Πιο γρήγορα, πνεύμα! Πιο γρήγορα! Περίμενα με, Ψυχή! Σε αγαπώ! Όχι, εγώ σε αγαπώ, Ψυχή! Κάθε νέος άντρας στη χώρα ήθελε να παντρευτεί την Ψυχή, όμως εκείνη δεν ήθελε κανέναν τους. Με αυτό θα τους ξεφορτωθώ! Όχι! Όχι πάλι αυτό! Μακάρι να μην το είχε κάνει αυτό! Αυτό θα σας δώσει ένα μάθημα! Ψυχή! Σου έφερα ένα δαχτυλίδι με τυρκουάζ και ασήμι! Το δικό μου είναι φτιαγμένο με ρουμπίνια! Όμως αφού δεν με ξέρετε καθόλου! Δεν πειράζει! Ξέρω όλα όσα θέλω να ξέρω για σένα. Λένε ότι είσαι τόσο όμορφη όσο η Αφροδίτη και πράγματι είσαι. Η ομορφιά μου. Αυτό είναι το μόνο που βλέπετε. Δεν ξέρετε όμως αν είμαι καλή, αν είμαι κακή. Τι σημασία έχει αυτό? Δεν με ξέρετε καθόλου. Κανείς σας δεν με ξέρει. Το μόνο που βλέπουν είναι ένα όμορφο πρόσωπο. Πότε θα με δουν για αυτό που είμαι πραγματικά, πότε? Αυτό είναι εξωφρενικό. Εγώ είμαι η θεά του έρωτα. Κι όμως όλοι οι άντρες της χώρας λατρεύουν εκείνη αντί για μένα. Όλοι οι ναοί μου είναι άδειοι. Όμως δεν μπορείς να αρνηθείς ότι είναι όμορφη. Έρωτα γέ μου, οι άνθρωποι πρέπει να λατρεύουν τους θεούς, όχι ο ένας τον άλλον. Και χωρίς τους πιστούς μου θα εξαφανιστώ για πάντα. Η αγάπη θα διορθώσει τα πάντα, μητέρα. Μόλις παντρευτεί η ψυχή, αυτοί που τη λατρεύουν θα γυρίσουν σε σένα. Ναι. Εσύ και τα βέλη σου έχουν τη δύναμη να κάνουν ακόμα και τους θεούς να τρέμουν από φόβο. Τη δύναμη του έρωτα. Εσύ είσαι η λύση στο πρόβλημά της έρωτα και του δικού μου. Όμως αυτή θέλει την πραγματική αγάπη. Κάποιον που να μπορεί να την αγαπά για αυτό που είναι. Δεν πρέπει να βρούμε εκείνον πριν να ενισχύσουμε τον έρωτά του. Και βέβαια, ξέρω ακριβώς αυτό που χρειάζεται. Τότε θα αφήσω τα βέλη μου να πετάξουν. Ναι, θα βρω κάποιον να την αγαπήσει. Το μόνο που πρέπει να κάνει είναι να τον ταΐζει άχυρο. Μακάρι να είχα κάποιον να μ' αγαπάει με αυτόν τον τρόπο. Είναι πολύ πιο όμορφη από όσο πίστευα. Α, φαίνεσαι χαμένη. Εκεί είναι η φίλη σου, να. Κι όμως έχει ευγενική καρδιά. Θα πρέπει να υπάρχει κάποιος που να μπορεί να την αγαπήσει και γι' αυτό. Η μητέρα μου είπε ότι θα στείλει κάποιον. Ένα γάιδαρο! Α, δεν πρέπει να ψηφίσω τη μητέρα μου. Ψυχή! Άρια! Ψυχή! Μπιόνι! Έρχομαι, αδελφές μου! Όμως αντί χτυπήσω με αυτό το βέλος, η αγάπη της θα χαρεμιστεί σε αυτό το ζώο. Δεν μπορώ. Λυπάμαι, μητέρα, δεν μπορώ να το κάνω. Δεν μπορώ. Μερικές καρδιές φτιάχτηκαν για να βρουν πραγματική αγάπη.
Νομίζω ότι η δική μου τη βρήκε. Τι θέλεις να πεις ότι δεν μπορούσες να τη ρίξεις στο βέλος? Βρήκα αυτόν που μπορεί να την αγαπήσει για αυτό που είναι πραγματικά. Και ποιος είναι ο τυχερός λοιπόν? Εγώ. Εσύ? Αχ, μην είσαι τόσο ανόητος. Μόλις μάθει ότι είσαι θεός, θα σε αγαπήσει αμέσως, γιατί είσαι όμορφος και δυνατός. Δεν θα δει την καλή και ευγενική σου καρδιά? Τότε δεν πρέπει να μάθει ποιος είμαι. Δεν θα με δει καθόλου. Θα αποδείξω ότι μπορεί να με αγαπήσει για αυτό που είμαι πραγματικά. Έρωτα! Έρωτα! Εμπρός λοιπόν, δοκίμασε γέ μου. Θα δούμε αν αυτό το κορίτσι μπορεί να περάσει τη δοκιμασία σου. Γιατί πρέπει να το κάνεις αυτό, ψυχή? Γιατί δεν μπορείς να παντρευτείς κάποιον νέο από την πατρίδα μας? Αυτά τα αγόρια δεν με αγαπούν πραγματικά, Άρια. Αγαπούν μόνο αυτό που βλέπουν. Όχι, πρέπει να ζητήσω τη βοήθεια αμέσως από το μαντίο. Μεγάλο μαντίο των αδελφών, σε παρακαλώ, βοήθαμε. Αν έχεις το κουράγιο, θα σε βοηθήσω, ψυχή. Πήγαινε μόνη σου, να ανεβείς στο ψηλό βουνό. Το μέλλον σου σε περιμένει. Και τότε θα παντρευτώ? Αν είναι πραγματική αγάπη σου, θα παντρευτείς. Όμως ένα πλάσμα που και οι ίδιοι οι θεοί το τρέμουν. Όμως θα πρέπει να είναι τρομερός. Η επιλογή είναι δική σου. Με θάρρος, η ψυχή ανέβηκε μόνη της στο τρομερό βουνό, έτοιμη να κάνει τα πάντα για να βρει την πραγματική αγάπη. Όμως το τίμημα θα είναι τόσο μεγάλο. Συγγνώμη, έχω αργήσει. Ποιος είσαι και από πού έρχεσαι? Είμαι ο δυτικός άνεμος. Είχα δουλειά, γιατί φυσούσε ένα στόλιο να γυρίσει πίσω στην πορεία του, όταν με κάλεσαν για να έρθω και να πάρω εσένα. Σε κάλεσα να πάρεις εμένα? Πώς αλλιώς σκοπεύεις να πας στο νέο σου σπίτι? Το νέο μου σπίτι? Ναι. Όπου οτιδήποτε βλέπεις θα είναι στη διάθεσή σου. Γεια σας. Γεια σας. Είναι κανείς εδώ? Όλα όσα βλέπω είναι στη διάθεσή μου. Τι ωραίο τραπέζι. Κι εγώ πεινάω τόσο πολύ. Μη φοβάσαι, ψυχή. Δεν θα σου κάνω κακό. Είμαι εδώ για να σου αποδείξω ότι αξίζω σαν σύζυγος. Όμως δεν μπορώ να σε δω καθόλου. Δεν χρειάζεται να με δεις τώρα, ψυχή. Να μου έχεις εμπιστοσύνη. Για τους πολλούς, τα αστέρια είναι μακρινά φωτάκια. Μερικές φορές λάμπουν περισσότερο από κάτι ή από κάποιον. Όμως είναι κάτι περισσότερο από αυτό. Είναι ζωντανά. Άφησέ με να σου τα δείξω. Πέρασε την πιο περίεργη νύχτα. Θα σε επισκέπτομαι κάθε βράδυ και έτσι θα με μάθεις καλύτερα. Καλή σου νύχτα, ψυχή. Στάσου! Κάθε νύχτα ο μυστηριώδης μνηστήρας της ψυχής την επισκέπτεται και εκείνη το συμπαθεί όλο και πιο πολύ. Όμως ακόμα δεν της δείχνει ποιος είναι. Είναι μοναχικά εδώ όταν φεύγεις. Σε παρακαλώ, δεν μπορούν να έρθουν για επίσκεψη οι αδελφές μου, μόνο για λίγο καιρό. Εντάξει, όμως δεν πρέπει να μάθουν τίποτα για μένα.
Ένα χρυσό παλάτι σημαίνει ότι αυτό το πλάσμα, θέλω να πω, ότι ο μνηστήρας είναι πολύ πλούσιος. Σε ποιες χώρες βασιλεύει? Δεν μπορώ να σας πω. Όμως, τουλάχιστον πες μας πως είναι στην όψη, καλή μου. Πού είναι? Δεν μπορώ να σας πω. Δεν μπορείς να μας πεις? Θέλεις να πεις ότι δεν τον έχεις δει ποτέ? Τότε το μαντίο είχε δίκιο. Θα πρέπει να είναι ένα πραγματικά πολύ τρομερό πλάσμα. Είναι ευγενικός χαρακτήρας και μόνο αυτό έχει σημασία. Ποιος νοιάζεται αν είναι πλούσιος ή πως είναι η όψη του? Δεν μου έχει κάνει ποτέ κακό. Δεν μπορώ να τον δω, όμως το ξέρω σίγουρα ότι δεν είναι κανένα τέρας. Πώς μπορείς να το ξέρεις, εκτός αν το δεις η ίδια? Όχι. Όχι. Ψυχή. Α! Άνοιξε την πόρτα, Ψυχή. Ποιος είναι? Εγώ είμαι, ο άντρας σου. Όμως, δεν είμαστε παντρεμένοι ακόμα. Όχι. Δεν μπορεί να είναι αλήθεια. Όχι. Αποκλείεται. Λυπάμαι πολύ. Τι δουλειά έχεις εδώ? Ήθελα να δω ότι δεν είσαι τέρας. Καλά, οι πράξεις μου δεν σου απέδειξαν ποιος είμαι. Ήθελα να σε δω. Νόμιζα ότι μπορούσες να με δεις με την καρδιά σου. Μπορώ! Μπορώ! Όχι. Έχεις αθετήσει την υπόσχεσή σου σε μένα. Τώρα πρέπει να φύγεις. Η αγάπη δεν μπορεί να ζήσει χωρίς εμπιστοσύνη. Όχι! Γύρνα πίσω, σε παρακαλώ. Συγχώρεσέ με. Γιατί δεν μου είχε εμπιστοσύνη, γιατί? Έρωτα, τι έχεις πάθει εσύ? Δεν έχεις ρίξει ούτε ένα βέλος εδώ και μέρες. Γιατί να το κάνω? Γιατί να κάνω τους άλλους να ερωτευτούν αν είναι να καταλήξει έτσι? Οι άνθρωποι είναι πολύ εγωιστές για να ξέρουν πότε νιώθουν την πραγματική αγάπη. Όμως εγώ νόμιζα ότι ήταν διαφορετική. Όμως με τον καιρό θα την ξεχάσεις και θα σε ξεχάσει και αυτή. Δεν θα την ξεχάσω. Δεν μπορώ. Όμως ούτε και η ψυχή. Αποφασισμένη να διορθώσει το λάθος που έκανε σε αυτόν που την εμπιστεύτηκε, πήγε στο ναό της Αφροδίτης να ζητήσει μια χάρη. Αφροδίτη, σε παρακαλώ, άκουσέ με, έχω πληγώσει το γιο σου, όμως τον αγαπώ περισσότερο από την ίδια μου τη ζωή και θα έκανα τα πάντα για να κερδίσω πάλι την αγάπη του. Κοίτα, μητέρα, παρακαλάει για μια ευκαιρία. Την αγάπη την αποδεικνύεις με πράξεις, όχι με λέξεις. Θα σε απογοητεύσει και πάλι, γιέ μου. Υπάρχει μόνο ένας τρόπος να ξέρεις τα πάντα. Δώσε της άλλη μια ευκαιρία. Θα δούμε αν αξίζει να σε έχει έρωτα. Αφροδίτη! Για να σε συγχωρήσω εγώ και να σε αγαπήσει ο γιος μου, πρέπει να πραγματοποιήσεις ένα μεγάλο άθλο. Αν αποτύχεις, δεν θα δεις ξανά τον έρωτα. Θα κάνω οτιδήποτε χρειαστεί. Θα πρέπει να διαβείς τον ποταμό της Τυγός και να περάσεις τις πύλες του κάτω κόσμου. Τότε θα παρακαλέσεις την ίδια τη βασίλισσα του Άδη, την Περσεφόνη, να τη ζητήσεις ένα κουτί ομορφιάς για να θεραπεύσω την πληγή από το κάψιμο που άφησε στον ώμο του γιού μου. Το βασίλειο του Άδη, όμως αυτό είναι αδύνατον. Δύσκολο, όμως όχι και αδύνατον, αν και μπορεί να σου στοιχήσει τα πάντα. Θα πρέπει να σε προειδοποιήσω. Δεν πρέπει να ανοίξεις το κουτί. Κανένας θνητός δεν έχει γυρίσει ποτέ από τον Άδη. Πρέπει να τη βοηθήσω. Καλή μου ψυχή. Πρέπει να ακούσεις προσεκτικά ό,τι θα σου πω. Έρωτα? Δεν έχουμε ώρα για κουβέντα. Πάρε αυτό. Το νόμισμα είναι για να περάσεις με ασφάλεια την πηγή της Τυγός. Μην το δώσεις το βαρκάρι με το χέρι σου. Να το έχεις στο στόμα σου, να το πάρει αυτός. Άνοιξε το στόμα σου. Άνοιξε το στόμα σου. Άνοιξε το στόμα σου.
Μην σταματάς, ψυχή, όχι μέχρι να βρεις την ίδια την καλή Περσεφόνη. Γεια σας. Τι έχουμε εδώ? Κλαίσαι εσύ, γιατί μπαίνεις στο βασίλειο του άδεια προσκάλεστη, γιατί? Ζητώ συγγνώμη, βασιλιά μου. Έχω έρθει εδώ να δω τη βασίλισσά σου, την Περσεφόνη. Περσεφόνη, αγάπη μου, έχουμε επισκέψεις. Ήρθα για να παρακαλέσω τη γενναιόδορη καρδιά σου να σου ζητήσω ένα κουτί ομορφιάς. Μου ζητάς αυτό που μπορούν να έχουν μόνο οι θεοί? Το κουτί είναι για τη θεά Αφροδίτη, για να θεραπεύσει τον γιο της έρωτα από μια πληγή που του προκάλεσα εγώ. Το ξέρω από πρώτο χέρι ότι ο έρωτας στέλνει τους ανθρώπους σε επικίνδυνα ταξίδια. Σε ευχαριστώ, καλή μου Βασίλη, σε ευχαριστώ. Καλή σου τύχη, κοπέλα μου. Η βάρκα! Πρέπει να βιαστώ! Ορίστε! Και άσχημη όπως ο θάνατος. Ο έρωτας δεν θα με αγαπήσει ποτέ έτσι. Ποτέ. Το κουτί της ομορφιάς. Ίσως αν χρησιμοποιήσω λίγα από τα μαγικά του. Θυμήσου, ψυχή. Δείξε πίστη. Μην το ανοίξεις. Πίστη. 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 Τα κατάφερες. Πέρασες τις εξετάσεις. Απέδειξες ότι με αγαπάς πραγματικά. Όμως κοίτα το τίμημα. Έρωτα, κοίτα με. Έχασα την ομορφιά μου. Πώς θα μπορούσες να με αγαπήσεις τώρα? Τώρα. Πάντα σε αγαπούσα. Ποτέ δεν σταμάτησα. Η πραγματική ομορφιά βρίσκεται μέσα σου. Όταν την πετύχεις δεν μπορείς να τη χάσεις ποτέ. Η ψυχή κέρδισε την πραγματική αγάπη που λαχταρούσε και είχε αποδείξει ότι η πραγματική ομορφιά δεν βρίσκεται στην εξωτερική εμφάνιση, αλλά μέσα σε μια όμορφη ψυχή. Απέδειξες ότι η αγάπη σου είναι αληθινή. Σε δέχομαι σαν να ήσουν δική μου κόρη. Ορίστε το δώρο του γάμου σας. Είναι τα δικά σου φτερά για να μπορείς να έρχεσαι στο νέο σου σπίτι. Πάνω στον Όλυμπο.